Περίοδοι αστάθειας, μεταβολών, οι οποίες ενέχουν απαιτήσεις. Μπορούν να οδηγήσουν κάποιους ανθρώπους σε εκρηκτικές καταστάσεις και όπως ξέρουμε υπάρχουν πολλοί συνανθρωποί μας που έχουν πολύ μεγάλη δυσκολία στην αλλαγή. Εξάλλου και ο Μακιαβέλη, το 15ο αιώνα, είχε αναλογιστεί ότι δεν υπάρχει τίποτα πιο δύσκολο να καταφέρουμε ή πιο αμφίβολο να επιτύχουμε ή πιο επικίνδυνο να επιχειρήσουμε από το να επιφέρουμε ουσιαστική αλλαγή και απομάκρυνση από το status quo. Αλλαγή σε προσωπικό επίπεδο, σε ομαδικό επίπεδο ή σε κοινωνικό επίπεδο αποτελούν προκλήσεις για τους περισσότερους ανθρώπους. Όμως η αλλαγή, όπως η μεταβολή του καιρού, είναι αναπόφευκτη και μέσω της αλλαγής έρχεται και η ανανέωση. Το επίπεδο του στρες, όπως τα γνωρίζετε όλοι πια, γιατί έχει κοινή γνώση αυτή, έχει να κάνει με τη χρονική απόσταση που έχουμε από συναισθηματικά σημαντικά γεγονότα και τον τρόπο που έχουμε μάθει να τα διαχειριζόμαστε. Τα γεγονότα αυτά μπορούν να είναι είτε θετικά είτε αρνητικά. Περισσότερες από αυτές είναι αναπόφευκτες για όλους μας. Ποιος μπορεί να αποφύγει τον γύρας, το θάνατο ενός αγαπημένου προσώπου ή το μελλοντικό θάνατο το δικό μας, που όλοι θέλουμε να ξεχάσουμε βέβαια. Κανείς. Όμως και τα χαρούμενα γεγονότα απαιτούν και αυτά επιπρόσθετη ενέργεια, νέες απαιτήσεις και προσαρμογή. Η γέννηση ενός πολυεπιθυμητού παιδιού, μεγάλη προσαρμογή για μια γυναίκα και μια οικογένεια. Η αλλαγή εκκλησίας, η μετακόμιση σε ένα καινούριο και όμορφο σπίτι, που μπορώ να σας περιγράψω τώρα τον τελευταίο καιρό, που είναι ατελείωτη διαδικασία. Μπορούν με τη σειρά τους να μας δοκιμάσουν. Έτσι, είτε είναι θετικό είτε είναι αρνητικό. Όλα δημιουργούν έναν βαθμό στρες. Και όπως γνωρίζετε, το στρες από μόνο του δεν είναι κακό, γιατί χρειάζεται ένας βαθμός στρες να υπάρχει. Όπως είπε και ο συνάδελφος ο κ. Μεγαλοοικονόμου, το λίγο στρες χρειάζεται να μας κινητοποιεί, να μας θέτει σε κίνηση και το πολύ στρες, το οποίο είναι υποκειμενικό στον καθένα, μπορεί να φέρει σύγχυση στο σώμα και στη ψυχή. Λοιπόν, πολλές φορές συγχαίουμε τι είναι στρες και τι είναι άγχος. Έχουμε βέβαια εδώ, νομίζω, δύο ψυχιάτρους να μας βοηθήσουν σε αυτό. Αλλά εγώ έτσι απλά όπως το καταλαβαίνω και θέλω να σας το μεταφέρω, το στρες είναι η οξία ψυχική και σωματική απάντηση σε πραγματικές περιστάσεις της ζωής. Και όλοι μας είμαστε εκτεθειμένοι σε δύσκολες συνθήκες της ζωής. Δηλαδή, πώς απαντά το σώμα μας, πώς απαντούμε συναισθηματικά στις περιστάσεις, πώς απαντούμε με σκέψεις, πώς απαντούμε με εικόνες, πώς απαντούμε με συμπεριφορές. Σε όλα τα επίπεδα, λοιπόν, πώς απαντούμε στις πραγματικές περιστάσεις της ζωής. Αυτό είναι στρες. Η απάντησή μας. Ενώ το άγχος είναι μια δυσάρεστη συναισθηματική κατάσταση, συνοδευόμενη από ψυχοφυσιολογικές μεταβολές, πάλι σαν απάντηση, αλλά σε αναμενόμενο κίνδυνο. Ο κίνδυνος είναι ανύπαρκτος στο παρόν. Δεν ξέρουμε αν υπήρχε στο παρελθόν, αν υπήρχε από τη μήτρα της μάνας μας, αν υπήρχε στο γονίδιο, δεν ξέρουμε ακριβώς, αν είναι ανύπαρκτος στο παρόν. Δεν είναι πραγματικός ο κίνδυνος, έχει ενδοψυχική προέλευση. Χαρακτηρίζεται από δυσφορικό συναίσθημα, η υπερβολική επίγνωση του εαυτού μου, πώς είναι τώρα, με βλέπουνε, πώς αισθάνομαι για τον εαυτό μου, υπερβολική επίγνωση του εαυτού και εξαντλητική ετοιμότητα το άγχος. Μιλάμε λοιπόν σήμερα για το στρες και όχι για το άγχος και πώς απαντούμε εμείς σωματικά, συναισθηματικά, νοητικά και με τη συμπεριφορά μας στις απαιτήσεις του περιβάλλοντος. Το στρες λοιπόν απαντά με το να ανεβάζει την πίεση, ώστε το σώμα να αντιμετωπίζει αυξημένες απαιτήσεις. Ανεβάζει το ζάχαρο για να δώσει περισσότερη ενέργεια, αυξάνει τον μεταβολισμό, την καρδιά και την αναπνοή. Επίσης, αυξάνει την πιθανότητα για αυτοεκμονήσεις, αρθρώσεις και στουσμίες. Συγχρόνως, μειώνει την σύνθεση πρωτεϊνών, μειώνει την πέψη και μειώνει και τις δραστηριότητες του νοσοκουτικού. Γνωρίζουμε επίσης ότι το στρες συνδέεται σε πολλές περιπτώσεις με τη συσσόρευση του λίπους στην κοιλιακή χώρα. Υπάρχουν έρευνες γι' αυτό.
συνηθίσατε τώρα. Λοιπόν, δεν σημαίνει ότι όποιος έχει δουλειά έχει στρες. Οι άνθρωποι βέβαια διαφέρουν ως προς το στρες. Διαφέρουμε ως προς το γενετικό μας εξοπλισμό. Έτσι. Άλλοι είναι λαγοί και άλλοι είναι πιανόμες, κατά κάποιο τρόπο. Και επίσης διαφοροποιούνται μέσω εμπειριών και βιωμάτων. Οι πρώιμες τραυματικές εμπειρίες μπορούν να καθιδρύσουν επαναλαμβανόμενες απαντήσεις στις απαιτήσεις της ζωής καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μας. Δηλαδή, κάποια πρότυπα να έχουμε και τα επαναλάβουμε όλη μας στη ζωή. Μεγάλο ρόλο στις αντοχές παίζουν οι συμπεριφορές που αναπτύσσουμε γύρω από το κάπνισμα, το αλκοόλ, τις ουσίες, τον ύπνο, τη δίαιτα και τη σωματική κίνηση. Έτσι, όλα αυτά είναι στο επίπεδο των συμπεριφορών. Οι παράγοντες που επηρεάζουν τους εργαζόμενους είναι η απομόνωση και η μη συμμετοχή στα προγράμματα ενός φορέα. Συχνά παρατηρείται η απεμπλοκή του εργαζόμενου και η φαινομενική αδιαφορία. Πράγμα που το Μάσλακ δεν μετράει, γιατί όταν έβασα το Μάσλακ υπήρχε αυτό. Συχνά η ατμόσφαιρα και η κουλτούρα του φορέα παίζει σημαντικό ρόλο, όπως μας είπαν και οι προηγούμενοι. Η ατμόσφαιρα πρέπει να ακολουθεί το σκοπό και το όραμα ενός οργανισμού για να νιώθουν οι εργαζόμενοι ότι προσφέρουν την εργασία προς κάποιους κοινούς σκοπούς και όχι απλά να έρχονται και να πάρουν ένα μισθό και μόνο. Επίσης, οι κανόνες, οι άγραφοι και οι γραπτοί παίζουν σημαντικό ρόλο, διότι δημιουργούν ένα κλίμα όπου επιτρέπεται η γέννηση ιδεών, αλλά και η δημιουργική ενασχόληση των εργαζομένων. Όταν ο έλεγχος και ο περιορισμός γίνεται σημαντικότερος από την ανάπτυξη, τότε αποθαρρύνεται ο εργαζόμενος και ίσως εμφανίσει μια ψυχολογική παραίτηση, χωρίς όμως να παραιτείται από τη θέση. Γιατί έχουμε αυτό το κακό στην Ελλάδα, παραμένουμε εκεί. Κακό και καλό, βέβαια. Μένει λοιπόν, αλλά δεν μπορεί να προσφέρει. Πότε βρισκόμαστε σε υψηλό ρίσκο? Όταν δεχόμαστε ή αισθανόμαστε μεγάλη πίεση για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Όταν δυσκολευόμαστε να συνεργαστούμε ή να μοιραστούμε εργασίες ή να αναθέσουμε εργασίες σε υφισταμένους ή στην ομάδα εργασίας μας. Όταν έχουμε δυσκολία να οριοθετηθούμε οι ίδιοι μπροστά σε επιπρόσθετες ευθύνες. Όταν εισπράττουμε ματέωση για τις προσπάθειές μας, όταν στηρίζουμε τους άλλους δίχως να βρίσκουμε εμείς τη στήριξη που χρειαζόμαστε για να κάνουμε το έργο μας και για να εξασφαλίσουμε εμείς οι φορείς της πρόνοιας επόπτες η στήριξη συναισθηματική εξωτερική από το πλαίσιο, πρέπει να έχουμε ευρωπαϊκό πρόγραμμα για να το πληρώνουμε, δεν είναι? Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση, γιατί δεν εμπειρογνωρίζει στον 27-16 τον νόμο, να μπορέσουμε να φέρουμε κάποιον απ' έξω. Πρέπει να βρούμε τρόπο να μπορέσουμε να φέρουμε κάποιον απ' έξω για να στηρίξει το προσωπικό σε μια ομάδα προσωπικού ή όλο το προσωπικό σε κάποιες φάσεις. Όταν εισπράττουμε λοιπόν ματέωση για τις προσπάθειές μας, όταν στηρίζουμε τους άλλους, όπως στηρίζουμε εμείς τους νέους εδώ με νοητική στέρηση, όπου μετακινούνται με ένα πολύ αργό ρυθμό, και αυτό πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για αυτή την απάντηση από αυτούς και να μπορέσουμε να το αντέξουμε αυτό και να μπορέσουμε να γεννάμε ιδέες, ώστε και εμείς να περνάμε καλά και εκείνοι να αναπτύσσονται και να αυτονομούνται. Έτσι, αυτό δεν είναι το έργο μας, να αυτονομούνται αυτά τα άτομα και να αποκτούν δεξιότητες στη ζωή και να γίνουν πιο τυπικοί. Λοιπόν, αυτό πρέπει να περνάμε και εμείς καλά για να μπορέσουμε να φέρουμε ιδέες και στη δουλειά μας για εκείνους. Το κινέζικο ιδεόγραμμα, που ξέρετε πολύ, για την κρίση, μας δίνει μια άλλη οπτική γωνία για τις δύσκολες στιγμές. Το ιδεόγραμμα για κρίση σημαίνει και ευκαιρία, όπως ξέρετε πάρα πολύ εδώ. Έτσι, όταν βρισκόμαστε σε κρίση, είναι και η ευκαιρία για εξερεύνηση και ανακάλυψη νέων τρόπων απάντησης στις απαιτήσεις του περιβάλλοντος. Ποια είναι τα πιθανά συμπτώματα, τα έχουμε ξαναπεί, αλλά θα τα ξαναπούμε γιατί είπαμε η ηλικία πολύ τα παραλαμβάνουμε. Δυσκολία και ανησυχία. Νιώθετε ότι δεν τα καταφέρνετε στις υποχρεώσεις σας, πιστεύετε ότι καταφέρνετε όλο και λιγότερο από πριν, κατηγορείτε τον εαυτό σας συνέχεια, ίσως, οι περισσότεροι όμως κατηγορούν τους άλλους για αυτό που τους συμβαίνει. Άλλα πιθανά συμπτώματα είναι το να είμαστε ευερέθιστοι, να πιστεύουμε ότι δεν υπολογίζεται η προσφορά μας και να αυξάνεται όλο και περισσότερο η απομάκρυνσή μας από σημαντικές σχέσεις μέσα και έξω από την εργασία. Μπορούμε να αποφύγουμε την
ψυχοεπαγγελματική εξάντληση. Ναι, εφόσον έχουμε την επιθυμία να γνωρίσουμε τις ψυχικές μας αδοχές, γιατί οι περισσότεροι δεν ξέρουν τα όρια μας και δεν ξέρουν τις αδοχές μας. Ναι, εφόσον μπορέσουμε να επαναξιολογήσουμε τις προτεραιότητες και τους στόχους μας μέσα στο φορέα μας. Ναι, εφόσον ανακαλύψω τη χαρά και τη δημιουργικότητα στην εργασία πάλι και μου επιτρέψουν να την ανακαλύψω. Ναι, εφόσον αποκτήσουμε μεγαλύτερη εμπλοκή και ουσιαστική συμμετοχή στο όραμα του φορέα, και αυτό φυσικά προϋποθέτει ότι υπάρχει όραμα και καθοδηγεί το εργαζόμενος από ηγέτες οι οποίοι ενδιαφέρονται για αυτό το όραμα. Αλλά τα εμπόδια δεν έρχονται μόνο από τους ηγέτες και την διοίκηση. Τα εμπόδια πολλές φορές έρχονται και από ομάδες εσωτερικές, οι οποίες δεν επιτρέπουν αλλαγή, δεν επιτρέπουν καινούριο πρόγραμμα, δεν επιτρέπουν για πολλούς λόγους. Για να αποφύγω την ψυχοεπαγγελματική εξάρτηση, συχνά χρειάζεται να αποστασιοποιηθώ, όχι με την έννοια ότι αποστασιοποιούμε και δεν έχω σχέση, αλλά για να κάνω μια ενδοσκόπηση και να ανακαλύψω ίσως τις πηγές του στρες. Δηλαδή, είναι από την εργασία μου, πού είναι, σε ποια σημεία είναι, πού είναι που δεν μπορώ να τα εξελθώ, πού χρειάζομαι βοήθεια, τι είναι αυτό που με ενοχλεί, τι είναι αυτό που δεν μου αρέσει, είναι από το σπίτι μου, είναι από την προσωπική μου σχέση, είναι από τα παιδιά μου, είναι από την πεθερά μου, από πού είναι. Να μπορέσω λοιπόν να εντοπίσω από πού ακριβώς προέρχεται το στρες. Γιατί πάρα πολλές φορές μεταφέρεται κάτι και στην εργασία το οποίο δεν είναι η δική του εκεί. Τι πρέπει να κάνουμε, να ψάξουμε για στήριξη πρώτα απ' όλα από την οικογένειά μας και από τους φίλους. Εκείνοι μπορούν να μας δώσουν πληροφορίες για μια πραγματικότητα που εμείς ίσως δεν βλέπουμε. Ή δεν μπορούμε να δούμε αυτή τη στιγμή. Πρέπει να κατανοήσουμε ότι ο κάθε άνθρωπος αντιδρά με διαφορετικό βαθμό παθητικότητας, διεκδικητικότητας και επιθετικότητας ανάλογα με το γενετικό του εξοπλισμό και τα βιώματά του. Ο καθένας έχει άλλα όρια αντοχών. Όταν νιώσουμε δύσκολα και άβολα, τότε όλα τα χαρακτηριστικά μας εντείνονται. Όλα. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να πολεμήσουμε την ψυχοεπαγγελματική εξάρτηση, με σωματική κίνηση, που την ξεχνάμε συνήθως, με προσεχμένο ύπνο και ξεκούραση, με ρεαλιστικό προγραμματισμό του χρόνου, με χαρούμενες εξωεργασιακές ασχολίες και χόμπι, με φροντίδα του εαυτού μας όπως το επιθυμεί ο καθένας. Δεν είναι το ίδιο η φροντίδα του εαυτού μας, έτσι, διαφέρει από άτομο σε άτομο. Πρέπει να μάθουμε να ζούμε τις μικρές απολαύσεις της ζωής, να παρατηρούμε τις ομορφιές γύρω μας, έτσι, πράγμα που δεν γίνεται, να ζούμε μέσα στο σώμα μας, να υπάρχει μια γύρωση και να νιώθουμε την κίνηση, να χαιρόμαστε τη φύση όποτε μπορούμε και να παρατηρούμε το πράσινο γύρω μας όπως υπάρχει εδώ στο Θεοτόκο που είμαστε τυχεροί σε αυτό το τομέα, να μάθουμε να χαιρόμαστε τη στιγμή και να θυμόμαστε ότι η ζωή είναι ένα ταξίδι και το ταξίδι είναι τώρα, δεν είναι αύριο. Η ζωή μου είναι αυτή που ζω τώρα. Δεν χρειάζεται να κοπεί το νήμα της ζωής για να αντιληφθούμε πόσο σημαντικό είναι το σήμερα και οι σχέσεις με τους συνανθρώπους μας. Γιατί πολλές φορές μόνο μετά από ένα θάνατο να αντιλαμβάνεται αυτό ο άνθρωπος. Όλοι γνωρίζουμε τις ευεργετικές συνέπειες μιας ισορροπημένης διατροφής, βιταμίνες, φρούτα, λαχανικά, δημητριακά, γαλακτερά προϊόντα, άπαχα κρέατα, πολύ νερό, ότι βοηθούν το ανοσοποιητικό μας σύστημα να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις της ζωής, ιδιαίτερα σε μια πόλη σαν την Αθήνα, που κάθε άλλο παρά καθαρίζει. Αφού λοιπόν όλοι έχουμε πεπερασμένη ενεργητικότητα, καλό είναι να εστιάσουμε αυτήν σε αυτά που είναι αναγκαία στο φορέα μας, ώστε να γίνουμε χαρά και όχι ως καταναγκαστικά έργα. Με ενδοσκόπηση, αυτογνωσία και στήριξη μπορούμε όλοι να εργαζόμαστε με νεράκι και δημιουργικότητα και να ζητάμε αυτό που πραγματικά χρειαζόμαστε για να κάνουμε τη δουλειά μας. Ευχαριστώ πολύ.